να προχωρήσουμε στους φορείς. Η Πανελλήνια είναι στους σχολικών συμβούλων. Ο κύριος Αλεξανδράτος νομίζω είναι παρόν. Αξιότιμε κύριε Υπουργέ, αξιότιμε κύριε Πρόεδρε της Επιτροπής... Κυρία Ζωγραφάκη, αν θέλετε κλείστε το μικρόφωνο σας. Κυρία Ζωγραφάκη, αν θέλετε. Ευχαριστώ. Αξιότιμε... Βεβαίως αυτό είναι σωστό που επισημαίνει η κυρία Κεφαλίδου. Όποιος θέλει και κάποιος από τους φορείς που δυστυχώς δεν χωρούσαν χρονικά στη σημερινή διαδικασία να στείλει ένα υπόμνημα ή να καταθέσουν από τους υπάρχοντες ένα υπόμνημα ευρύ και σχολαστικά διατυπωμένο. Ευχαριστώ. Ελάτε. Αξιότιμε κύριε Υπουργέ, αξιότιμε κύριε Πρόεδρε της Επιτροπής Μορφωτικών Υποθέσεων, αξιότιμοι κύριοι εκπρόσωποι των κομμάτων του Κοινοβουλίου και αξιότιμοι κύριοι βουλευτές. Αρχικά θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε για την πρόσκληση. Πριν προχωρήσουμε στις παρατηρήσεις μας επί του παρόντος νομοσχεδίου, να εκφράσουμε εγκάρδια τις ευχές μας προς το Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου, τον κύριο Παντή, για ταχεία ανάρρωση. Ευχόμαστε να αποκατασταθεί η υγεία του και γρήγορα να είναι πάλι στα καθήκοντά του. Ως προς το νομοσχέδιο. Το συγκεκριμένο νομοσχέδιο στηρίζεται σε τροπολογίες επί του νόμου 3848 του 2010. Μάλιστα, ενώ κάποιες διατάξεις του νόμου 3848 διατηρούνται, κάποιες άλλες διατάξεις τροποποιούνται και κάποιες άλλες, αν και είχαν τροποποιηθεί κατά το 2015, με το νόμο 4327 τροποποιούνται εκ νέου. Φοβόμαστε ότι θα δημιουργηθεί τεράστια σύγχυση κατά την εφαρμογή του από τα τοπικά υπηρεσιακά συμβούλια, αφού δεν είναι αποτυπωμένο σε ένα ενιαίο κείμενο το τι και το πώς μολυρωδείται. Το σχέδιο νόμου δεν δίνει συνολικές απαντήσεις στο θέμα της επιλογής των στελεχών, όπως συνέβαινε με τα προηγούμενα θεσμικά πλαίσια. Παραδείγματος χάρη, Προεδρικό Διάταγμα 25 του 2002, ο νόμος 3767 του 2006, ο νόμος 3848 του 2010. Ειδικότερα δεν συμπεριλαμβάνει τους σχολικούς συμβούλους. Δεν αντιμετωπίζεται συνολικά και ορθολογικά η επιλογή στελεχών εκπαίδευσης, αρχίζοντας με τη διαδικασία επιλογής από τους σχολικούς συμβούλους, μετά με τους διευθυντές εκπαίδευσης και τέλος με τους διευθυντές σχολείων, όπως παραδοσιακά προέβλεπε κάθε θεσμικό πλαίσιο μέχρι το 2015. Αποτέλεσμα αυτού είναι ότι κάποιος τέλεχος, παραδείγματος χάρη διευθυντής εκπαίδευσης ή σχολικός σύμβουλος, που ενδεχομένως δεν θα επιλεγεί στις επόμενες κρίσεις, δεν θα μπορέσει να διεκδικήσει θέση διευθυντή σχολείου και έτσι ικανά και άξια στελέχη δεν θα μπορέσουν να αξιοποιηθούν από την υπηρεσία στο βαθμό που τους αξίζει. Ούτε η υπηρεσία θα μπορέσει να αξιοποιήσει στο βέλτιστο βαθμό τα στελέχη της. Είναι γεγονός ότι κάθε φορά οι κρίσεις τελεχών εκπαίδευσης πραγματοποιούνται με διαφορετικό θεσμικό πλαίσιο. Επιπρόσθετα, κάθε φορά μεταβάλλονται τα κριτήρια. Αποτέλεσμα είναι να μην υπάρχει ένα σταθερό θεσμικό πλαίσιο, το οποίο να είναι γνωστό στον εκπαιδευτικό, ώστε να μπορεί να φροντίζει για την επαγγελματική του εξέλιξη. Θα πρέπει να υπάρχει πάντα ανοιχτός διάλογος και μέσα από συνενέσεις να δημιουργηθεί ένα τέτοιο σταθερό πλαίσιο. Το έχει ανάγκη εκπαίδευση. Ως προς επιμέρους διατάξεις, σχετικά με το θέμα του περιορισμού σε 2 του αριθμού των θητιών ενός διευθυντή σε ένα σχολείο. Με δεδομένη τη γεωγραφία της χώρας μας με νησιά, πολλά από τα οποία είναι μικρά, με ορεινές περιοχές και σχολεία δυσπρόσιτα, οποιαδήποτε σκέψη εφαρμογής θα οδηγήσει σε πολλά προβλήματα. Σχετικά με τις προϋποθέσεις διεκδίκησης θέσης διευθυντή, θεωρούμε ότι τα απαιτούμενα χρόνια εκπαιδευτικής και διδακτικής υπηρεσίας θα μπορούσαν να είναι λιγότερα, ώστε να δοθεί η δυνατότητα και σε νεότερους υπηρεσιακά εκπαιδευτικούς να είναι υποψήφιοι. Θα πρέπει μάλιστα να ληφθεί υπόψη ότι σε ορισμένα σχολεία, ακόμη και τώρα, δεν υπάρχει ενδιαφέρον για κατάληψη της θέσης του διευθυντή. Αποτέλεσμα είναι να τοποθετείται ως διευθυντής κάποιος με ελάχιστα έτη υπηρεσίας. Σε ό,τι αφορά στο χαρακτήρα της διδακτικής υπηρεσίας, στο χαρακτηρισμό, σε όλες τις τελευταίες κρίσεις, η θητεία του Σχολικού Συμβούλου λογιζόταν ως διδακτική. Συγκεκριμένα, στις κρίσεις του 2007, ο νόμος 3467-2006, άρθρο 15, παράγραφος 5 αναφέρει: ως διδακτική υπηρεσία λογίζεται και η προσφερθής από τη θέση του Σχολικού Συμβούλου. Στις κρίσεις του 2011, με τον νόμο 3848-2010 και συγκεκριμένα με την εγκύκλιο ΦΥ 361-23-03-54-522, ΔΕΛΤΑ 1 με ημερομηνία 25 Μαΐου 2006,
2011, οριζόταν ότι ως διδακτική υπηρεσία λογίζεται η προσφερτήσα σε σχολεία της οικίας βαθμίδας, σε θέσεις σχολικού συμβούλου κτλ. Στις κρίσεις ομοίως του 2015, ο νόμος 4327-2015, στο άρθρο 17, παράγραφος 7, ορίζει ότι ως διδακτικό έργο λογίζεται η άσκηση διδακτικού έργου σε μονάδες πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, οι άδειες λογικής λογίας ανατροφής τέχνου, θητεία του σχολικού συμβούλου, θητεία στα κέντρα περιβαλλοντικής εκπαίδευσης κλπ. Με το παρόν νομοσχέδιο, η θητεία του σχολικού συμβούλου αλλά και άλλες θητείες δεν λογίζονται ως διδακτική υπηρεσία. Συνεπώς, είναι εύλογα τα ερωτήματα που ανακύπτουν. Τι άλλαξε από τον προηγούμενο νόμο 4327-2015, γιατί τότε, όπως και παλαιότερα, η θητεία του σχολικού συμβούλου λογιζόταν ως διδακτική και τώρα όχι, και μάλιστα με διάταξη αναδρομικής ισχύως. Επισημαίνουμε ότι για το επιχείρημα αυτό υπάρχουν ισχυρές νομικές γνωμοδοτήσεις. Η αναδρομικότητα προσκρούει σε θεμελιώδη δικαιώματα και αρχές δικαίου. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να επικαλεστώ αναφορά του κυρίου Κουράκη στη χθεσινή συζήτηση σχετικά με την πρόταση για τον περιορισμό των θητιών των διευθυντών σε 2 θητείες στο ίδιο σχολείο. Ο κύριος Κουράκης είπε για την περίπτωση εκείνη: θεωρώ απολύτως εύλογο οι άνθρωποι να μην ευνηδιάζονται. Αυτοί που τώρα υπηρετούν είχαν διεκδικήσει τη θέση με ένα άλλο καθεστώς. Συμφωνούμε απόλυτα με την άποψη του κυρίου Κουράκη. Η άποψη αυτή προφανώς έχει εφαρμογή και στην περίπτωση του υπολογισμού της διδακτικής υπηρεσίας. Στην ουσία του θέματος της διδακτικής υπηρεσίας, πέραν αυτού, τα καθήκοντα, οι αρμοδιότητες και το έργο του σχολικού συμβούλου έχουν στον πυρήνα του στη διδακτική πράξη. Τα καθήκοντα και αρμοδιότητες του σχολικού συμβούλου καθορίζονται από τις διατάξεις της παραγράφου 2 του άρθρου 1 του νόμου 1304 του 1982, σε συνδυασμό με τη ΦΥ 353, είναι το ΦΥ 1340 του 2002, όπως τροποποιήθηκε, συμπληρώθηκε και ισχύει. Αναδεικνύεται λοιπόν ο ρόλος μας του σχολικού συμβούλου και ότι η εργασία μας είναι αντικειμενικά σύμφυτη με τη διδακτική υπηρεσία. Ως προς τις έννοιες, ακόμη διδακτική υπηρεσία και διδασκαλία και μάθημα, υπάρχουν και γνωμοδοτήσεις. Ενδεικτικά σας αναφέρω ότι ο καθηγητής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνου, σε υπόμνημα που θα το καταθέσουμε, εκφράζει την άποψή του. Άρα είναι σαφής ο ρόλος του σχολικού συμβούλου και οι λόγοι για τους οποίους η θητεία τους λογίστηκε από ιδρύσεις του θεσμού έως σήμερα ως διδακτική. Κατά συνέπεια, ζητάμε να ισχύσει ό,τι και στο παρελθόν η θητεία του σχολικού συμβούλου να λογίζεται ως διδακτική. Το ίδιο να ισχύσει και για τις άλλες περιπτώσεις που αναφέρονται στον νόμο. Επειδή ο χρόνος που έχουμε στη διάθεσή μας είναι αρκετός, θα προχωρήσουμε μόνο ενδεικτικά, κύριε Πρόεδρε, 1 λεπτάκι 2, γιατί όπως πάντα στη Βουλή ερχόμαστε με προτάσεις. Bullets, 1-1. Και μια παρένθεση εδώ, η Πανελλήνια Ένωση Σχολικών Συμβούλων εκφράζει λόγο επιστημονικό, παιδαγωγικό και υπηρεσιακό, ποτέ κομματικό και πολιτικό, ενδεικτικά εκλεγόμαστε από ένα ενιαίο ψηφοδέλτιο και χωρίς παρατάξει και κόμματα. Σχετικά με το χρόνο υποβολής δηλώσεων προτίμησης των υποψηφίων. Οι δηλώσεις προτίμησης σχολικών προτάσεις πλέον. Οι δηλώσεις προτίμησης σχολικών μονάδων θα πρέπει να γίνονται μετά τη βαθμολόγηση της συνέντευξης και την ανάρτηση των τελικών πινάκων μοριοδότησης των υποψηφίων διευθυντών, ώστε να είναι αδύνατη η επεξεργασία των προτιμήσεων και του βαθμού συνέντευξης υποψηφίων. Σχετικά με τη μεταβατική διάταξη για το ποιος προεδρεύει στα συμβούλια. Αφού θα προεδρεύσει εκπαιδευτικός με προϋπηρεσία, θα μπορούσε να ήταν και σχολικός σύμβουλος με αυτή την εμπειρία και αυτά τα προσόντα. Τρίτο, σχετικά με τη διατύπωση γνώμης από το Σύλλογο Διδασκόντων για τους εκπαιδευτικούς που διεκδικούν τη θέση των σχολικών μονάδων. Διατηρούμε επιφυλάξεις μόνο για τυπικούς και πρακτικούς λόγους. Και βέβαια ο Σύλλογος πρέπει να εκφράζει γνώμη για τον διευθυντή, εκφράζει και για τον υποδιευθυντή. Σχετικά με τη μοριοδότηση διαφόρων προσόντων, θα πρέπει η γνώση πληροφορικής επίπεδου 1 να θεωρείται προαπαιτούμενο προσόν το 2017. Δεν μπορεί ο διευθυντής να μην έχει βασικές δεξιότητες πληροφορικής. Αυτό προέβλεπε και ο νόμος 3848 του 2010, με αναφορά ότι δεν θα ληφθεί υπόψη στην πρώτη εφαρμογή. Αν πάντως δεν αλλάξει κάτι, παρακαλούμε να τροποποιηθεί και να συμπεριληφθούν οι εκπαιδευτικοί P19, P20. Δευτερόλεπτα, κύριε Πρόεδρε. Γενικά στα μοριοδοτούμενα θα πρέπει να υπάρχει ενίσχυση της μοριοδότησης, της επιστημονικής κατάρτισης και της εμπειρίας από θέσεις ευθύνης. Επίσης, θα πρέπει να λαμβάνονται υπόψη και οι άλλες επιμορφώσεις και όχι μόνο οι αιτήσιες. Στοιχεία που δείχνουν την προσπάθεια του εκπαιδευτικού για επαγγελματική βελτίωση. Η μοριοδότηση της διδακτικής υπηρεσίας πρέπει να επαναξεταστεί. Είμαστε στη διάθεσή σας, εάν και με υπόμνημα να καταθέσουμε. Θα πρέπει να δίνεται δυνατότητα στον εκπαιδευτικό να είναι υποψήφιος σε σχολεία διαφορετικής, τελευταία παράγραφος, και σε μία ακόμα διεύθυνση εκπαίδευσης από εκείνη που υπηρετεί. Επίσης, επισημαίνουμε, γιατί η επιμόρφωση είναι μία βασική λειτουργία του σχολείου στην ελληνική μας επικράτεια, η τελευταία μας παράγραφο, επισημαίνουμε την ανυπαρξία
έτη τώρα, όχι τώρα, ουσιαστικής επιμόρφωσης των εκπαιδευτικών σε θέματα διοίκησης των σχολείων. Θυμίζουμε ότι με τον νόμο 3848 είχε προβλεφθεί υποχρεωτική επιμόρφωση στο ΕΓΔΑ, με ποινή αποκλεισμού σε περίπτωση αποτυχίας. Τόσο των διευθυντών εκπαίδευσης όσο και των σχολικών συμβούλων σε θέματα διοίκησης και καθοδήγησης. Αυτές οι επιμορφώσεις δεν βλέπουμε να λαμβάνονται υπόψη. Θα μπορούσε κάλλιστα να θεωρούνται αιτήσιες επιμορφώσεις, δεδομένου ότι είχαν μεγάλη διάρκεια, περιλάμβαναν ουσιαστικά εξετάσεις μετά από αξιολόγηση εργασιών και πιστοποιημένες. Επίσης, είναι καιρός πλέον να προβλεφθεί η επιμόρφωση σε επίπεδο ΠΕΚ όλων των επιλεγόμενων και των υποψηφίων. Και αυτοί που θα επιλεγούν και όσοι θέλουν να είναι υποψήφιοι για στελέχη εκπαίδευσης. Σας ευχαριστούμε θερμά. Ακούστε, θα δώσετε το κείμενό σας ούτως ή άλλως, γιατί είναι συγκεκριμένες προτάσεις και... Θα σας δώσουμε το κείμενο που είναι πολύ μεγαλύτερο από αυτά που αναγνώσαμε, λοιπόν, αξιότιμη κύριε Πρόεδρε. Θα έχετε και δευτερολογία έτσι κι αλλιώς.